Καταρχάς θέλω να ευχαριστήσω τον φίλο Δημήτρη για την παραχώρηση αυτού του σκούτερ. Λοιπόν, το συγκεκριμένο βγαίνει σε δύο εκδόσεις. Αυτή η έκδοση είναι η Deluxe. Η διαφορά είναι στην ισχύ στις μπαταρίες. Το συγκεκριμένο έχει 10 αμπέρ μπαταρίες, 10,4 για την ακρίβεια. Η πιο απλή έκδοση είναι στα 4,4 αμπέρ. Επίσης η διαφορά είναι η έκδοση αυτή, η Deluxe, έχει και δισκόφρενο μπροστά. Η απλή έκδοση δεν διαθέτει. Το πλαίσιο είναι κράμα αλουμινίου. Επίσης οι διαφορές τους είναι στην αυτονομία. Η αυτονομία του συγκεκριμένου είναι 40 χιλιόμετρα, ίσως και 45, σε αντίθεση με την απλή έκδοση, η οποία είναι περίπου στα 20. Η τροχή και στα δύο είναι 12 ιτζών, πίσω και μπρος. Η τελική τους ταχύτητα είναι στα 30 χιλιόμετρα. Βέβαια, αν δεν συμπληρώσεις, θα έχεις ανασφάλεια, αν δεν συμπληρώσεις 10 χιλιόμετρα, δηλαδή θα διανύσεις 10 χιλιόμετρα, μέσω της εφαρμογής είναι κλειδωμένη η ταχύτητα έως 20 χιλιόμετρα. Από τη στιγμή που θα συμπληρώσεις 10 χιλιόμετρα, μπορείς μέσω της εφαρμογής να ανεβάσεις την ταχύτητα στα 30 χιλιόμετρα. Διαθέτει ένα φως LED μπροστά, το οποίο είναι πολύ δυνατό, έχει λειτουργία αυτόματη και μπορείς να το κάνεις και χειροκίνητο. Η κάμερα βέβαια την έχω προσαρμόσει εγώ, δεν συμπεριλαμβάνεται. Το στανάκι πίσω είναι πολύ βολικό, πάρα πολύ βολικό. Είναι αναδιπλούμενο. Υπάρχει φως LED πίσω, το οποίο πατώντας οποιοδήποτε φρένο, είτε το εμπρός είτε το πίσω, υπάρχει ένδειξη. Και όπως είπαμε, ανάλογα του φωτισμού του περιβάλλοντος, από τη στιγμή που είναι ενεργοποιημένο στο αυτόματο, ενεργοποιείται ο φωτισμός εμπρός και πίσω. Εδώ βλέπουμε την εφαρμογή του με τη συγχωρητικότητα της μπαταρίας, θερμοκρασία των μπαταριών, και εδώ τα χιλιόμετρα που έχουν διανυθεί. Και εδώ ενδείξεις διάφορες και ρυθμίσεις. Έτσι υπάρχει επιλογή, αν κάποιος θέλει μπορεί να το κλειδώσει. Από τη στιγμή που θα μπει ο κωδικός δεν μπορεί μετά να εκκινήσει. Είναι ένα αντικλεπτικό, ας το πούμε, μια αντικλεπτική προστασία. Το μπουτόν αυτό, το cruise, είναι σε περίπτωση που έχουμε μια αλφα ταχύτητα στο γκάζι. Πατώντας το μπουτόν διατηρεί την ταχύτητα σταθερή, χωρίς να χρειάζεται να ανοιγοκλίνουμε τον γκάζι. Πατώντας το άλλη μια φορά πάλι επανέρχεται κανονικά. Εδώ είναι ο διακόπτης on-off. Εδώ υπάρχει κόρνα. On-off. Τις ενδείξεις εδώ.
έτσι, χωρητικότητα της μπαταρίας. Είναι πάρα πολύ καλό, είναι αξιόπιστο, είναι δυνατό. Θα ακολουθήσει και κάποιο βίντεο με κάποιες διαδρομές.